Τρέχουμε τώρα στα θέματα της Δυτικής Μακεδονίας. Θα καλησπέρασουμε τον συνάδελφο δημοσιογράφο, τον Θεόφιλο τον Παπαδόπουλο. Καλησπέρα, Θεόφιλε. Καλησπέρα, Δημήτρη. Καλησπέρα στους φίλους τηλεθεατές. Και θα ξεκινήσουμε με μια δυσάρεστη είδηση. Νεκρός βρέθηκε σήμερα, 84χρονος, σε αγροτική περιοχή στην Κοζάνη. Ένα ρεπορτάζ το οποίο παρουσιάζει στο kozani.gr και θα δούμε σε λίγο και τις σχετικές φωτογραφίες. Σωστά. Σύμφωνα λοιπόν με ρεπορτάζ της ηλεκτρονικής εφημερίδας kozani.gr, νεκρός βρέθηκε ο ηλικιωμένος από συγγενικό του πρόσωπο λίγο μετά τις 11 το πρωί σήμερα Τετάρτη σε αγροτική περιοχή προς την έξοδο της πόλης, πιο συγκεκριμένα πίσω από το γνωστό σούπερ μάρκετ Lidl, ο οποίος σύμφωνα με τις πρώτες εκτιμήσεις τραυματίστηκε θανάσιμα πιθανότητα από πτώση από κάποιο δέντρο. Να πούμε ότι στις 12 και 23 πρώτα λεπτά τη ώρα του ηλικιωμένου μετέφερε στο μαμάτιο νοσοκομείο Κοζάνης ασθενοφόρο το ΕΚΑΘ, ενώ στο σημείο βρέθηκαν και άνδρες του εγκληματολογικού τμήματος Κοζάνης που διερευνήσαν όλα τα πιθανά ενδεχόμενα. Αυτό δυστυχώς είναι μια δυσάρεστη είδηση. Τι να πούμε, αυτά τα έχει πάντα η δημοσιογραφία.